Και οι μαξιλαροθήκες δώρο. Και δύο μαξιλαροθήκες δώρο. Και χαλί καραμελοκόκκινο. Καραμελοκόκκινο χαλί μπουχάρα. Θα το παρουσιάσει ο Τζορτζ Καρατζόβολος από τη ΣΕΠ. Χαλί καραμελοκόκκινο μπουχάρα 250. Τώρα το δίνουμε στα 500 ευρώ. Το δούλεψες ρε. 30.000 κόμμα το μέτρο. Παρακαλώ περάστε. Αμπτούλ, κράτα ψηλά Αμπτούλ. Γιατί εμείς είμαστε και δεν είμαστε και ρατσιστές. Έλα Αμπτούλ, ποιος είναι τα χέρια. Ψηλά τα χέρια Αμπτούλ. Ο καημένος είναι σαν σανίδι. Αλήθεια το λέτε αυτό. Έτσι δουλεύετε η φάση. Καλά, τον είδες στον Αμπτούλ. Δεν το φωνεί ρε μαλάκα. Χρυσαβόγια, όλα χρυσαβόγια. Το κύριο σηκώσει, δεν μπορώ μέση, πονέσει. Έτσι ακριβώς είναι. Έκαλε, αυτό το λέει Αμπτούλ, σήκωσε χέρι πάνω. Κυρία δεν μπορεί άλλο. Είναι ο ψωμί Δεν πάει άλλο πάνω. Το ψωμί ψωμάκι. Αλήθεια λες ρε μαλάκα. Έκαλε, τον έχεις. Πάτε να εσύ το θες σοβαρά. Έχει πέρασει η δουλειά απλά. Κέρα με το καραμελοκόκκινο χαλί. 200 επί 300. Τώρα στα 500 ευρώ. Σήκωνε ψηλά τα χέρια Αμπτούλ.